Άρα το διακύβευμα είναι ότι πρέπει να ξέρει ο κυπριακός λαός την ιστορία του. Διότι ξέρουμε πολύ καλά ότι λαός που δεν γνωρίζει την ιστορία του είναι καταδικασμένος όχι απλά να ξαναπάθει τα προηγούμενα, αλλά και να αφανιστεί στο τέλος της ημέρας. Κάποιος για να ασχοληθεί με αυτού του είδους τα ζητήματα χρειάζονται θυσίες. Ούτε καριέρα μπορείς να κάνεις μέσω αυτών των ζητημάτων, διότι μιλάμε σε ένα σύστημα το οποίο δεν προωθεί, δεν καλλιεργεί αυτά που πολύ καλά περιγράψαμε προηγουμένως. Έτσι. Άρα θέλει ουσιαστικά την πλήρης αποχάβνωση των πάντων και την εμπορευματοποίηση των πάντων. Άλλωστε, μια μεγάλη προσωπικότητα όπως είναι ο Τσε την έχει εκφυλίσει. Μετά την τελευταία επική μάχη στο καπετανάτο της Μόρφου, τη σύλληψη του και την μεταφορά του παραδειγματικά στη Λευκοσία, όπου και έγινε ο απαχωνισμός σε μια σικαμινιά. Στην περιοχή που βρίσκεται δίπλα από τα τείχη της Λευκοσίας, κοντά, παρακαλώ, στο σημείο όπου είναι σήμερα χτισμένα τα γραφεία της ΕΚΑ. Μπορεί να είναι μια ιστορική σύμπτωση, αλλά πραγματικά είναι ένα τριχιαστικό. Υπό την έννοια ότι οι 6 αιώνες αγροτικών αγώνων έρχονται να συμβολικά να πάρουν τα ρέστα τους, να πάρουν την εκδίκηση τους στο σημείο όπου απαχωνίστηκε ο μεγάλος Κύπριος επαναστάτης, ο μεγάλος γιος της Κύπρου, και να εξηγήσουμε στην πορεία γιατί είναι ο μεγάλος γιος της Κύπρου, στο σημείο συμβολικά όπου βρίσκονται σήμερα τα γραφεία της ΕΚΑ, εκεί όπου και ο Πανίκος ο Χάμπας έχει φέρει τον βράχο, έναν από ο οποίος βγήκε μέσα από τα έγκατα της γης και μεταφέρθηκε στη Λευκοσία, ήταν από το καπετανάτο της Περιστερώνας. Θωρώ έχεις το Real Alexis Κονκάρδα, καινούριο του το. Έκαμες το εσύ. Όχι, εγώ το έκανα, ναι, ήταν δική μου σκέψη. Απλά στα διάφορα event. Πριν πάμε στο Real Alexis, καταρχάς είναι ο Real Alexis ή είναι η επανάσταση του Real Alexis? Κοιτάξτε, στον ελληνικό. Ναι, πάντα στον ελληνικό. Άλλωστε γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Ακριβώς. Που πότε σε ξέρω, που το 4-5. Πάει μια 20 ετία πλέον. Έχει 20 χρόνια. Νομίζω από το 2004. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος για τον λόγο ότι θυμίζεις μου τα φοιτητικά μου χρόνια, στην προοδευτική μαζί στους αγώνες τους φοιτητικούς. Να συζητήσουμε λίγο για τούτο και που είσαι τώρα, αλλά πέ μου λίγο για το αν είναι Real Alexis ή η επανάσταση του Real Alexis. Για μένα είναι η επανάσταση των δουλοπάρικων Κυπριωτών υπό την καθοδήγηση του Real Alexis. Πιο σωστά. Ξέρετε την εποχή είναι γίνει. Οι διάφοροι βασιλείς, οι άρχοντες κλπ. Την περίοδο της Φραγκοκρατίας στην Κύπρο, αυτό ανακηρύσσονται. Έλα λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, αν μπορείς. Ή φέρ' το κοντά σου απλά. Να είμαι καλά. Ναι, κατέβας το λίγο κάτω. Και αμέ είσαι τέλεια. Τέλεια. Αυτό ανακηρύσσονταν. Στην προκειμένη περίπτωση, έχουμε τους δουλοπάρικους οι οποίοι ορίζουν, εκλέγουν τους εκπροσώπους τους και τους ηγέτες τους. Το ΡΕ ήταν τίτλος τιμής της εποχής, εφόσον και προηγουμένως πριν την ανατροπή ο βασιλιάς της Κύπρου, μέλος της οικογένειας των Λουζινιανών, ο Ιαννός, ονομαζόταν Ρε Ιαννός. Έτσι, για να δώσουν τον τίτλο απλά τιμής και μόνον στον ηγέτη της Μεγάλης Επανάστασης των Κυπριωτών, ονόμασαν τον Αλέξη σε Ρε Αλέξη, για να του δώσουν τον τίτλο τιμής. Κάτι σαν το Τσε. Κοιτάξτε, ήταν τίτλος τιμής της εποχής. Μάλιστα. Δεν σημαίνει όμως την ουσία βασιλιάς. Είναι εδώ που προσπαθούμε να αντιπαρατεθούμε και με την αστική ιστοριογραφία, η οποία προσπαθεί να προσδώσει ένα πολλά διαφορετικό περιεχόμενο στην Επανάσταση και όχι το λαοκρατικό στοιχείο με τα κοινωνικά προτάγματα τα οποία πρεσβεύει αυτή η Επανάσταση. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Τουλάχιστον δεν ξέρω τα
τελευταία 5-6 χρόνια που σε παρακολουθώ και βλέπω ότι αν δεν είναι και που πιο πριν, να μου πεις εσύ που σε βλέπω να υπάρχει μια ανασχόληση με την επανάσταση του Real Exi. Ξεκίνησε και έναν ντοκιμαντέρ, αν δεν κάνω λάθος. Αν και είπες τα σε αρκετές παρουσιάσεις σου, εμάς δάμε η πρώτη φορά που έρχεσαι και επί της ευκαιρίας να σε καλωσορίσω. Να σε καλά, ξεκίνησε το πράγμα που πότε και γιατί η ενασχόληση με τούτον και γιατί η προσπάθεια να αναδειχθεί η συγκεκριμένη ιστορία. Πού αποσκοπεί, ποιος είναι ο στόχος? Μάλιστα. Αυτό είναι και το καθολικό ερώτημα ουσιαστικά του όλου εγχειρήματος. Δηλαδή το διακύκευμα πιο σωστά του όλου εγχειρήματος. Δηλαδή, εδώ βγαίνει ο Φιδίας και μας λέει ότι μαθαίνουμε τη μισή ιστορία. Ναι. Είναι άδικο. Χωρίς να επικροτώ τη στάση του Φιδία Παναγιώτου στην πολιτική ζωή του τόπου. Και ο ίδιος νομίζω ότι μισή έμαθε. Ωραία, θα το σχολιάσω το συγκεκριμένο ως δημόσιο πρόσωπο που υπήρξα και είμαι κλπ. Απλά θα το κρίνω εγώ ο κυπριακός λαός, εάν ο ίδιος γνωρίζει ή όχι κλπ. Σίγουρα ζούμε στον αστερισμό του δώστε μου την ιδιότητα και να μάθω, χωρίς να υπάρχει πολιτική παιδεία προηγουμένως ή μια βάση για να μπορέσω να ασκήσω κοινοβουλευτισμό και να παράξω πολιτική. Άρα εμείς θεωρούμε υπό την έννοια ότι το βάζω στο εμείς, διότι ξέρετε πολλοί συμπορεύτηκαν με τούτη την προσπάθεια στην οποία ξεκίνησε από το 2018 και απαντώ σε όλα αυτά που μου ερώτησες προηγουμένως. Άρα το διακύβευμα είναι ότι πρέπει να ξέρει ο κυπριακός λαός την ιστορία του. Διότι ξέρουμε πολύ καλά ότι λαός που δεν γνωρίζει την ιστορία του είναι καταδικασμένος όχι απλά να ξαναπάθει τα προηγούμενα, αλλά και να αφανιστεί στο τέλος της ημέρας. Υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά σε σχέση με άλλες τάσεις, εξεγέρσεις, επαναστάσεις κατά τη διάρκεια της ανθρώπινης ιστορίας. Επειδή ξεκινήσαμε και λίγο, όχι ανάποδα, λίγο από τη μέση της όλης διαδικασίας, και καλά το έθεσες, σωστά το έθεσες, διότι είναι παρεξηγημένο ακόμα και το όνομα. Το προσωνύμιο. Ναι, προφανώς. Ρεαλέξης. Μα να μπουν το ρε, λαλούν πολλοί στην Κυπριακή. Δεν ξέρει όμως ότι ο κόσμος, γιατί δεν διδάχτηκε τον αδικό τον κόσμο, δεν διδάχτηκε ο κόσμος την ιστορία. Σωστά το θέτει ο Φίδιας ο Παναγιώτου, για παράδειγμα, ή πολλοί άλλοι οι οποίοι μιλούν για την αποσιωπούσαν ιστορία. Την ιστορία που αποκρύπτεται διαχρονικά από την άρχουσαν τάξη και τα φερέφωνα της. Στην προκειμένη περίπτωση τόσο η μεσαιωνική ιστοριογραφία όσο και η μετέπειτα αστική ιστοριογραφία. Ποιος είναι ο λόγος που, sorry που σε διακόπτω, αλλά ποιος είναι ο λόγος που πιστεύεις ότι κάποιοι κύκλοι τέλος πάντων εσκεμμένα εν βγάλουν προς τα έξω την ιστορία? Είναι γιατί ξυπνά τις αντιστάσεις και τα αντισώματα του κυπριακού λαού. Βγάζει τέτοια μηνύματα διαχρονικά η Επανάσταση. Δεν είναι απλά έναν ιστορικό γεγονός, το οποίο το είπα πάρα πολλές φορές. Θα το αναφέρουμε ιστοριογραφικά και τελείωσε. Υπάρχουν τα διαχρονικά μηνύματα, τα υπερσύγχρονα μηνύματα σήμερα, τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν αυτό που λέμε αντιστάσεις και αντισώματα μέσα στον κόσμο, για να διεκδικήσει τόσο για τα μικρά όσο και τα μεγάλα. Έλεγαμε πολλές φορές την προοδευτική κίνηση φύλου. Άρα, και σωστά το έλεγαμε. Άρα στα φοιτητικά μας χρόνια. Άρα ναι, ο κυπριακός λαός, πέραν από το ότι πολιτικά είναι αναλφάβητος και το επιδίωξαν πολλές, όχι όλες, πολλές πολιτικές δυνάμεις των τόπων, φερέφωνα του συστήματος, του σημερινού εκμεταλλευτικού συστήματος, όπως και τότε του φεουδαλισμού, για να του κοιμήσουν, αν θέλεις, τις αντιστάσεις και αντισώματα. Αντισώματα δεν υπάρχουν μόνο στην ιατρική. Υπάρχουν και τα κοινωνικά αντισώματα, που είναι πολύ σημαντικά, εξίσου σημαντικά και αναγκαία όπως τα αντισώματα του οργανισμού. Το οποίο σωστά λέει, συμβαίνει και σήμερα. Σήμερα σε πολλά πιο μεγάλο βαθμό η προσπάθεια να κοιμηθούν τα αντισώματα. Βεβαίως. Άρα, πού επιτυχάνει το εκμεταλλευτικό σύστημα σήμερα? Το σημερινό σύστημα που ζούμε. Έτσι, πολύ σύντομα, να μην μακρηγορούμε. Επιτυχάνει και επενδύει
πάνω στην αποχάβνωση, στην απολυτικοποίηση, στην αδιαφορία. Εμείς που ασχοληθήκαμε με αυτό το θέμα, δηλαδή εγώ που ίδρυσα αυτή την ομάδα, που ονομάστηκε μετέπειτα μια πρωτοβουλία, που ονομάστηκε Επιτροπή Προβολής της Επανάστασης, και συμπορεύτηκαν πάρα πολύ, αρκετός κόσμος στο άκουσμα αυτής της προσπάθειας. Φαντάζομαι και οργανωμένα σύνολα. Βεβαίως, και οργανωμένα σύνολα, και έτσι συμπορεύτηκα με πάρα πολλά από αυτά σε διάφορες εκδηλώσεις για την γνωστοποίηση της Επανάστασης. Άλλωστε, η Επιτροπή λέγεται Επιτροπή Προβολής της Επανάστασης του Ρέα Λέξη, γιατί ακριβώς θέλουμε να στείλουμε αυτά τα διαχρονικά μηνύματα που στέλνει η Επανάσταση στις νέες γενναίες, να το μάθει καταρχήν ο Κυπριακός λαός, να γίνει τραγούδι στα χείλη του Κυπριακού λαού, γιατί αυτό μπορεί το γεγονός με τα μηνύματα που στέλνει, το ιστορικό αυτό γεγονός με τα μηνύματα που στέλνει, να μετατρέψει τον Κυπριακό λαό σε έναν λαό που διεκδικεί, σε έναν λαό που ξέρει ποιες είναι οι ρίζες του, η ιστορία του. Ξέρει που βαδίζει και ξέρει τι να διεκδικεί. Και διεκδικεί. Χαράμπε ευελπιστείς σε επανάσταση το 2024 που δουν τον λαό. Κοιτάξτε, δεν είναι, Αργύρη μου, δεν είναι συγκεκριμένη συνταγή το πότε θα γίνει μια επανάσταση. Καταρχάς πρέπει να οριμάσουν οι συνθήκες, να είναι έτοιμος ο λαός να επαναστατήσει, αλλά και οι δυνάμεις που μετωσιώνουν την αντίθεση τους σε αυτό το σύστημα θα πρέπει να ετοιμάσουν τον κόσμο. Διότι ο κόσμος θέλει καθοδήγηση. Αποδείχθηκε. Ποια πολιτική δύναμη αυτή τη στιγμή πιστεύεις ότι μπορεί να παίξει τον ρόλο, είτε υπάρχει είτε είναι ανερχόμενη, δεν ξέρω, η οποία μπορεί να παίξει τον ρόλο να καλλιεργήσει τις μάζες στην εργατική τάξη την επανάσταση? Καταρχάς να αναφέρω ότι το λαϊκό κίνημα, το ΑΚΕΛ, ήταν το μόνο κόμμα που ουσιαστικά ετάχθηκε υπέρ αυτής της προώθησης αυτής της επανάστασης και των μηνυμάτων που στέλνει, και καλό θα ήταν να συνεχίσει να αναδεικνύει μέσα από τις γραμμές του όλα αυτά που πρεσβεύει αυτή η επανάσταση. Θεωρώ πως ναι, αυτές οι δυνάμεις οι οποίες διαχρονικά που ανήκουν στον χώρο της αριστεράς, κυρίως στον χώρο της αριστεράς, διότι μην ξεχνάμε ότι ακόμα και στη Μεγάλη Οκτωβριανή Σοσιαλιστική Επανάσταση υπήρχαν και δυνάμεις οι οποίες συμπορεύτηκαν με το κόμμα των Πολσεβίκων για την ανατροπή της κατάστασης και την οικοδόμηση του σοσιαλισμού. Τι έγινε όμως μετά στον εμφύλιο που ακολούθησε, είναι πολύ γνωστό ότι οι αντιεπαναστατικές δυνάμεις επιχείρησαν να ανατρέψουν την κατάσταση. Θα δούμε και μέσα από την έρευνα. Μπορούμε να κάνουμε ένα podcast και 3 ώρων τούτο. Βεβαίως. Και μετά στη διάθεσή σου όποτε θέλεις. Με μείνεις όμως τα λόγια. Λοιπόν, να προλάβουμε να φέρουμε και λίγους άλλους και ξανάρχεσαι. Ξανά, δεν έχει πρόβλημα. Δεν πληρώνουμε κανένα. Δεν θέλω να μονοπολώ εγώ το αλίμονο. Κοιτάξτε, για να ασχοληθείς με αυτόν, έτσι μια παρένθεση πριν πάμε σε αυτά που έλεγαμε, εφόσον το αναφέρεις, κάποιος για να ασχοληθεί με αυτού του είδους τα ζητήματα χρειάζονται θυσίες. Ούτε καριέρα μπορείς να κάνεις μέσω αυτών των ζητημάτων, διότι μιλάμε σε ένα σύστημα το οποίο δεν προωθεί, δεν καλλιεργεί αυτά που πολύ καλά περιγράψαμε προηγουμένως. Έτσι. Άρα θέλει ουσιαστικά την πλήρης αποχάβνωση των πάντων και την εμπορευματοποίηση των πάντων. Άλλωστε, μια μεγάλη προσωπικότητα όπως είναι ο Τσε την έχει εκφυλίσει. Την έχει κάνει, λέει και ο Βασίλης Παπακοσταντίνου σε κάποια από τα τραγούδια του, έχει κάνει και πορτρέτα σε πάρτι με φλόρους και ούτω καθεξής, λέει. Θα πεθάνεις ξανά σε ένα πάρτι με φλόρους. Όπως το αναφέρει. Έτσι, ναι, ο Βασίλης Παπακοσταντίνου σε ένα από τα τραγούδια του κλπ. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι η ενασχόληση με τέτοιου είδους ζητήματα είναι όχι χάσιμο χρόνου δικού σου ή κατανάλωσης του εαυτού σου, είναι για την μεταγενέστερη συλλογική προσπάθεια που θα γίνει, βάζοντας και εσύ το λιθαράκι σου για την ανατροπή του εκάστοτε εκμεταλλευτικού συστήματος ή του σημερινού, αν θέλεις, εκμεταλλευτικού συστήματος. Εσύ μπορεί να μην προλάβεις να το ζήσεις. Το ζήτημα είναι, φεύγοντας από αυτόν τον μάτιον κόσμο, όπως λέμε συχνά πυκνά,
τι αφήνουμε πίσω μας. Και δεν μιλάω για την ιστεροφημία, έτσι. Εγώ μιλάω για το τι έργο παράξαμε. Και όταν θα δεις πίσω σου, κάνοντας έτσι μια ανασκόπηση για το τι έκαμες, να είσαι εντάξει με τη συνείδηση σου ότι φεύγοντας παράξες έργο για την, έτσι, συλλογικά. Άρα για τις συλλογικές διεκδικήσεις πιο σωστά. Αυτό ήθελα να πω. Άρα εγώ θεωρώ ότι η ενασχόληση με τέτοια ζητήματα είναι περισσότερο κατανάλωση του εαυτού σου που γίνεται παρά καριέρας ή της οποιασδήποτε άλλης περιευτολογίας ή παραγοντισμού ή οτιδήποτε άλλο. Κάτι που έπρεπε η ίδια η πολιτεία αργύρι να το πράξει και να μπούμε στο τι έγινε με την Επιτροπή Προβολής της Επανάστασης. Να πάμε με τούτο. Πάμε με τούτο. Να το ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή. Πώς ξεκίνησε, ενώ αντιλαμβάνομαι αρχικά ξεκίνησες μόνος σου. Ναι, εντελώς. Τούτη την προσπάθεια. Εντελώς. Θυμούμε ότι ήσουν τελείως μόνος σου, προσπάθειες για εκδηλώσεις, για τον ντοκιμαντέρ, πώς ήρθαν μετά τα διάφορα κινήματα, σύνολα οργανωμένα, προσωπικότητες, δεν ξέρω να μας τα πεις. Πού βρισκόμαστε σήμερα και τι είναι ο στόχος. Δηλαδή, πότε ο Χαράλαμπος Αριστοτέλους θα νιώσει ότι εκπληρώθηκε το έργο που είχε θέσει σαν αρχικό στόχο. Η εκπλήρωση του έργου αυτού θα έρθει με την ανατροπή του καπιταλιστικού συστήματος, όπως και τότε του φεουδαλισμού. Πάω όμως σε αυτά που ερώτησες. Αυτή είναι η απάντηση που δίνω. Κάποιοι άλλοι θα πάρουν τη δουλειά και θα συνεχίσουν από εδώ και πέρα. Δεν θέλω ούτε να μονοπολίσω, ούτε ήρθα για να είμαι ο απόλυτος διεκδικητής σε αυτήν την αρένα της όλης διαδικασίας. Το 2018 είχα ανοίξει μια θεματική ενότητα, να πω πιο πίσω, το 2015, πριν ακόμα εδραιωθούν τα podcast στην Κύπρο. Δημιούργησα μια πλατφόρμα εντελώς μόνος, το παράθυρο στην κριτική σκέψη, που είχα φιλοξενήσει αρκετές προσωπικότητες, ακαδημαϊκούς, δημοσιογράφους, πολιτικούς, και ανοίχτηκαν αρκετές θεματικές ενότητες σχετικά με ζητήματα που αφορούν, ζητήματα κριτικής θεώρησης που αφορούν την Κύπρο και τον κόσμο. Όταν ενασχολήθηκα με το αγροτικό ζήτημα της Κύπρου, με αφορμή την εκπομπή με τον Γενικό Γραμματέα της ΕΚΑ, είναι ακόμη βέβαια, τότε τον Πανίκο του Χάμπα, έπεσα πάνω σε δύο αναφορές του Κώστα Γρεκού. Λοιπόν, εκεί έγινε το κλικ. Δηλαδή, όταν διάβαζα έναν από τα βιβλία και τις πηγές του Πανίκου του Χάμπα, της ΕΚΑ και ούτω καθεξής, σχεδόν οφείλω να πω ότι η συνεισφορά της ΕΚΑ για την αναγνώριση και την προώθηση της Επανάστασης είναι καταλυτική. Ξεκίνησα μέσα μου να σιγοβράζει η ιδέα της όλης αυτής διαδικασίας που ακολούθησε. Άρα το 2018 σκέφτηκα να δημιουργήσει, να παράξει δηλαδή η πλατφόρμα μια παραγωγή του παραθύρου στην κριτική σκέψη, εννοεί η πλατφόρμα, για την επανάσταση του Ρεαλέξη. Μετά το αγροτικό ζήτημα, μετά που φιλοξένησα τον Πανίκο τον Χάμπα, μετά που διέβασα αρκετά από τις πηγές που προανάφερα κλπ. Το Αντίσταση έτσι κι αλλιώς μου έδωσε εκείνον το ερέθισμα του Πανίκου, εφόσον υπήρχε η αναφορά στον Κώστα τον Γρεκό. Έτσι ξεκινά η εκπομπή, η παραγωγή, αν θέλεις, για την επανάσταση του Ρεαλέξη. Μιλάς για τον ντοκιμαντέρ? Όχι, ακόμη. Είδα όμως ότι τα πράγματα θα οδηγούνταν σε κάτι πολύ μεγαλύτερο σε σχέση με το τι σκεφτόμουν στην αρχή. Άρα, όταν είδα ότι τα πράγματα, λέμε και στην Κυπριακή, τραβούσαν, το έναν έφερνε το άλλο. Η μια προσωπικότητα ερχόταν πίσω της άλλης, πολλοί άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών ενδιαφέρθηκαν να συμμετέχουν. Έτσι μετουσιώθηκε εκείνη η σκέψη σε ντοκιμαντέρ, στη μετατροπή μιας εκπομπής με κάποιες δηλώσεις
και ούτω καθεξής, σε ντοκιμαντέρ και κατ' επέκταση σε ταινία. Σήμερα βρισκόμαστε στα όρια της ταινίας, δηλαδή πλέον έχει εξελιχθεί το όλο εγχείρημα, μερόνυχτα στο μοντάζ, οφείλω να ομολογήσω. Είναι μια σκηνοθεσία δικιά μου και παραγωγή εντελώς δικιά μου. Μηδαμινή η στήριξη από το κράτος, αλλά ήρθε η στήριξη από το κράτος. Πολύ πενιχρή, δηλαδή δεν μιλάμε τώρα για τεράστια χρηματικά ποσά ή οτιδήποτε άλλο, αλλά δεν πάβει να είναι μια αναγνώριση από το κράτος. Και να εξηγήσω, αν μη τι άλλο, είναι μια αναγνώριση από το κράτος, η οποία στο τέλος της ημέρας δίνει και το έναυσμα και την όθηση, να προχωρήσουμε παραπέρα. Μάλιστα. Το ένα ανέφερε το άλλο, δημιουργείται η Επιτροπή Προβολής της Επανάστασης του Ρεαλέξη, όπου συμπορεύτηκαν, και θα το πω δημόσια, τα οργανωμένα σύνολα της γενέτειρας του Ρεαλέξη, του Αλέξη από τη Μυγιάννα Μοχώστου, και θα τα πούμε στην πορεία, όπως είναι η Κοινοτική Αρχή Μυγιάς Αμοχώστου, το Σωματείο Νέων Μυγιάς Αμοχώστου που φέρει το προσωνύμιο Ρεαλέξης και λοιπά, λόγω και ότι είναι η γενέτειρα και η καταγωγή του. Άλλες οργανώσεις όπως έχουν συμπορευτεί σε εκδηλώσεις, όπως είναι η ΜΠΕΑΠ, η ΕΚΑ, ο Ορφέας Λευκωσίας, το Κοινοτικό Συμβούλιο Αγροτσιπιάς, παρακαλώ, σε μια μεγαλειώδη εκδήλωση στην Αγροτσιπιά, το Λευκόνικο, όπου στείνει το κυβερνείο της λαοκρατίας ο Αλέξης, και πάρα πολλοί άλλοι. Η Ομόνοια 29 Μαΐου, οφείλουμε να το πούμε, συμμετείχα με τραπεζάκι στο φεστιβάλ της Θύρα 9-2 έτη, το 2022 και το 2024, και ξεκίνησαν και οι υπογραφές στο ψήφισμα, το οποίο θα παραδώσω στο Υπουργείο Παιδείας, για την διεύρυνση του κομματιού που εισάχθηκε στους κύκλους επιτυχίας και στους κύκλους επάρκειας του Υπουργείου Παιδείας. Και να εξηγήσω επί τούτου. Έχει μπει δηλαδή κομμάτι τούν της ιστορίας που. Μάλιστα. Το έχω μαζί μου. Αν μπορούμε να το δείξουμε στην κάμερα. Προσπάθα το λίγο, αν μπορείς να σηκώσεις την κάμερα. Αν κάνω. Είναι το βιβλίο της ιστορίας της Κύπρου, μεσαιωνική και νεότερη. Φαίνεται, ναι. Φαίνεται. Λοιπόν, και θα πάμε στη σελίδα 17 με 18. 17 με 18. Πρέπει να φαίνεται. Λοιπόν, θα εξηγήσω επί τούτου. Έχω αγορεύσει στην Επιτροπή Παιδείας της Βουλής. Ναι. Μετά το κάλεσμα του κυρίου Χατζουγιάννη τότε, ακόμα η κυρία Ανίτα Δημητρίου ήταν βουλεύτρια της... Δεν ήταν πρόεδρος της Βουλής, δεν ήταν ούτε πρόεδρος της Βουλής, ήταν μέλος της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής. Μάλιστα. Για να φανταστείτε. Έτσι με ομοβροντία και χωρίς καμία ψήφων αρνητική, πέρασε στο να δώσει το πράσινο φως η Επιτροπή Παιδείας της Βουλής, αγόρευσα ενώπιον των τεχνοκρατών του Υπουργείου Παιδείας και των τεχνοκρατών του Υπουργείου Γεωργίας, που είναι τα δύο σχετικά υπουργεία για την υπόθεση της Επανάστασης του Ρεαλέξη, να μπει στα σχολεία, να μπει στους κύκλους επάρκειας και στους κύκλους επιτυχίας του Υπουργείου Παιδείας. Σε ποια τάξη διδάσκεται? Να εξηγήσουμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή το μόνο που υπάρχει, το μόνο τελικά που εμπήκε μετά την απόφαση, γιατί υπόγραψε ο κύριος Προδρόμου τότε, ο τέος Υπουργός Παιδείας, την όλη διαδικασία, θετικά, ενώ υπόγραψε θετικά στο να εισαχθεί, είναι στη Β' Λυκείου. Στο συγκεκριμένο σελίδα που σας έδειξα προηγουμένως, στο συγκεκριμένο βιβλίο. Άρα αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να προχωρήσουμε παραπέρα. Να πω το εξής όμως. Η απόφαση του Υπουργείου Παιδείας ήρθε σε συνδυασμό με την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου του τέος Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας κ. Νίκου Αναστασιάδη, όταν ο κύριος Καδής, τέος Υπουργός Γεωργίας, τότε, διότι έκαμε και ο Υπουργός Παιδείας προηγουμένως, λοιπόν, μετά από αίτημα όλων των αγροτικών οργανώσεων, για να είμαι και δίκαιος, βέβαια με πρωτοβουλία της ΕΚΑ, και εδώ πρέπει να πούμε και πιο καλές κουβέντες για τον Πανίκο το Χάμπαν σε αυτή την προσπάθεια του κλπ.
να το φέρει στο Υπουργικό Συμβούλιο τότε του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας και να θεσμοθετηθεί η 12η του Μάη ως η ημέρα των αγροτών. 6 αιώνων αγροτικών αγώνων στην Κύπρο. Η 12 του Μάη είναι η ημέρα αντιμετώπισης της επανάστασης του Ρεαλέξη και του μαρτυρικού του θανάτου, τόσο εκείνου όσο και των συντρόφων του, μετά την τελευταία επική μάχη στο καπετανάτο της Μόρφου, τη σύλληψη του και την μεταφορά του παραδειγματικά στη Λευκοσία, όπου και έγινε ο απαχωνισμός σε μια σικαμινιά, στην περιοχή που βρίσκεται δίπλα από τα τείχη της Λευκοσίας, κοντά, παρακαλώ, στο σημείο όπου είναι σήμερα χτισμένα τα γραφεία της ΕΚΑ. Μπορεί να είναι μια ιστορική σύμπτωση, αλλά πραγματικά είναι ένα τριχιαστικό. Υπό την έννοια ότι οι 6 αιώνες αγροτικών αγώνων έρχονται να συμβολικά να πάρουν τα ρέστα τους, να πάρουν την εκδίκηση τους στο σημείο όπου απαχωνίστηκε ο μεγάλος Κύπριος επαναστάτης, ο μεγάλος γιος της Κύπρου, και να εξηγήσουμε στην πορεία γιατί είναι ο μεγάλος γιος της Κύπρου, στο σημείο συμβολικά όπου βρίσκονται σήμερα τα γραφεία της ΕΚΑ, εκεί όπου και ο Πανίκος ο Χάμπας έχει φέρει τον βράχο, έναν από τα, ο οποίος βγήκε μέσα από τα έγκατα της γης και μεταφέρθηκε στη Λευκοσία, ήταν από το καπετανάτο της Περιστερώνας. Πρώην φέουδον των Φράγκων και μετέπειτα της Επανάστασης πάλι φέουδον των Φράγκων, όταν επανήλθαν οι Φράγκοι μετά την αντιμετώπιση της Επανάστασης. Να σημειώσω εδώ, και είναι καλό να το ξέρει ο κόσμος, ότι οι μέχρι πρότινος εχθροί, μιλούμε για την εκτέλεση, τη σύλληψη, την εκτέλεση του Ρεαλέξη, συνασπίστηκαν. Ακόμα και οι Μαμελούκοι, ακόμα και οι μεταξύ τους αντιπαραθέσεις, αντιπαλότητες που είχαν οι Βενετσάνοι με τους Γενοβέζους και ούτω καθεξής, άφησαν κατά μέρους τις διαφορές τους για να αντιμετωπιστεί αυτή η Επανάσταση. Άρα, αν αυτή η Επανάσταση ήταν ακόμα μια βασιλεία, όπως το αρχίσαμε στην αρχή της συζήτησης, και σωστά το έβαλες, σωστά το έθεσες, ήταν ακόμα μια βασιλεία, δεν θα είχε το τέλος που είχε, ή την λυσσαλέαν επίθεση όχι μόνο της ντόπιας αντίδρασης, διότι μιλάμε και από κυπριακής πλευράς υπήρχε ντόπια αντίδραση, όπως σε κάθε σημείο της ιστορίας, της ανθρωπότητας. Όπως και στην πρόσφατη ιστορία. Και στην πρόσφατη. Έτσι, όπως ήταν ο αδελφός του Λεόντιου Μαχαιρά, ο οποίος ανήκει στη μεσαιωνική ιστοριογραφία, σκυλή, πιστό σκυλή της Φραγκοκρατίας, συμμετείχε στη σύλληψη και στην εκτέλεση του συμπατριώτη του προς όφελος των Φράγκων. Θέλω να πω κάτι. Νιώθω με τον τρόπο που τα παρουσιάζεις και με το πάθος το οποίο μιλάς γύρω από την Επανάσταση. Ναι. Καταλαβαίνω ότι έχεις μπει βαθιά σε το κομμάτι. Ναι. Και διάτσε την εντύπωση ότι κάθε φορά που το περιγράφεις, γιατί έχω δει και άλλες παρουσιάσεις σου, κάθε φορά που το περιγράφεις είναι λες και το ζεις. Είναι αλήθεια. Ναι. Ναι. Είναι αλήθεια, αν ολοκλήρωσες. Ναι. Ναι. Είναι αλήθεια, το ζω έντονα. Όταν πήγα και είδα τους πολιτικούς ηγέτες του τόπου μας, ασχέτως αν συμφωνούν ή όχι με το περιεχόμενο που δίνουν, μιλούσαν πάντα για τη σπίθα που έβλεπαν στα μάτια μου όταν μιλούσα, χωρίς να περιαυτόλογο βέβαια, όταν τους περιέγραφα για την Επανάσταση. Και γιατί ξεκίνησες αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή ήταν το ερώτημα που έθεταν πολλοί. Να πούμε ότι έχεις δει όλους τους... Σχεδόν όλους, ναι. Σχεδόν ποιος έκοψε έξω? Στο ΕΛΑΜ δεν έχω πάει. Ναι, στο ΕΛΑΜ δεν έχω πάει. Όλες οι πολιτικές δυνάμεις, ακόμα και οι δυνάμεις που δεν υπάρχουν πλέον σήμερα, όπως ήταν το κόμμα του κυρίου Λιλίκα, είδαμε τον Γιώργο, πολύ διαβασμένος και θετικός προς την Επανάσταση. Που τα μεγάλα κόμματα, τα παραδοσιακά, να το πούμε κομμάτια, ναι, δεν θα το συζητήσω. Ο άντρος ο Κυπριανού ήταν στη Βουλή εκείνη την ημέρα, οφείλω να το πω, εγκατέλειψε ό,τι έκαμνε και ήρθαν γιατί ήταν έκτακτα στη Βουλή, εγκατέλειψε ό,τι έκαμε πραγματικά και ήρθαν έστω και για λίγο, έστω και εθιμοτυπικά,
να μας δει, να μας ακούσει, να παραλάβει τα γραφόμενα που του επαραδώσαμε κλπ. Υπάρχει ένας σεβασμός προς την Επανάσταση γενικότερα, ιδιαίτερα από τον χώρο του ΑΚΕΛ, και είναι φυσιολογικό για ιδεολογικούς λόγους και ταξικούς θεωρώ, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομα τους, όπως η μεγάλη τιτάνια προσπάθεια του Πανικού του Χάμπα και της Ένωσης Κύπρων Αγροτών της ΕΚΑ, ιδιαίτερα του Πανικού, που στα χρόνια της Προεδρίας, ως Γενικός Γραμματέας, απολογούμε, της ΕΚΑ, έχουν γίνει πολλά. Παραμένει Γενικός Γραμματέας. Παραμένει, ναι. Στα χρόνια που πέρασαν. Ναι. Τα προηγούμενα. Για να είμαστε και δίκαιοι. Όπως οι αναφορές του Νικού του Κέττηρου, του φίλου μου του Κέττηρου, πολύ σημαντικές οι αναφορές του, δημοσιογραφικά. Δεν μιλούμε τώρα επιστημονικά, δημοσιογραφικά όμως ο Νίκο μου με παρεξηγήσεις αν με ακούεις, δεν στερείται καθόλου από επιστημονικής προσέγγισης οι όλες του αναφορές, θέσεις, γραφόμενα, όπως θέλεις πάρτε το ήταν και τα τρία. Ήταν μόνο γραφόμενα κλπ. Η αρθρογραφία του Γιώργου του Κουκούμα, αρκετά καλή, προς την κατεύθυνση αυτήν. Κάποιες αναφορές της νεολαίας, του εκφραστικού οργάνου της ΕΔΟΝ, πολύ σημαντικές. Να τονίσω την της κυρίας Κουκουμά στην πρώτη μου παρουσίαση, στη συνεργασία που έχω κάνει με το Λευκόνικο και τη Μηγιάννα Μοχώστου στη Λάρνακα, στο οίκημα του Λευκονίκου, και την ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Κοιτάξτε, την νύχτα της ζωκουλίας, η αλήθεια να λέγεται, αλλά θεωρώ ότι πολλές δυνάμεις συμπορεύονται στην όλη προσπάθεια, όχι από την συλλογιστική σκέψη τη δικιά μου και του Γρεκού, διότι θα μου επιτρέψει να μιλήσω για τον Πρωτεργάτη, ιστοριογραφικά και άλλος πώς, και να το εξηγήσω στην πορεία, αλλά δίνουν και τη δική τους ερμηνεία. Ενώνει όμως την πολιτική ηγεσία του τόπου έναν πράγμα, αν μπορούμε να το πούμε απλά. Το ότι απαλλάχτηκε η Κύπρος από το ξένο δυνάστη, έστω και για λίγο. Όμως δεν ήταν μόνο τούτη η σημασία της Επανάστασης. Γι' αυτόν εγώ δεν την επικαιροποιώ, διότι, ξέρετε, η ακαδημαϊκή κοινότητα χωρίστηκε στα δύο. Της συλλογιστικής σκέψης του Κώστα Γρεκού και της εθνικής ή εθνικιστικής, αν θέλετε, προσέγγισης του ιστορικού αυτού γεγονότος. Είναι κάτι που μας λείπει ιδιαίτερα. Δεν είναι κριτικό προς τον κύριο Σπυριδάκη, αυτόν που θα αναφέρω, αλλά έχει βάλει το Υπουργείο Παιδείας ως δευτερογενή η πηγή δύο γραμμές του κύριου Σπυριδάκη, που δεν είναι θεωρείται η δευτερογενής πηγή, είναι όταν σου δίνει κάποια πράγματα ιστοριογραφικά, όχι συμπεράσματα, ιστοριογραφικά, για να βασιστείς πάνω του, για να δομήσεις την ιστορική αλήθεια και να εξάγεις συμπεράσματα. Ο κύριος Σπυριδάκης εδώ προχωρεί σε συμπεράσματα. Κάτι το οποίο ενώ παραδέχεται από τη μια πάλι δρομή, παραδέχεται από τη μια ότι είναι κοινωνική εξέγερση, έτσι όπως το αναφέρει, και από την άλλη ότι οι Κύπροι βρήκαν τη χρυσή ευκαιρία της ζωής τους, συνειδητοποιημένοι ως Έλληνες, να απαλλαχτούν τον ξένο δυνάστη. Των ξένων, των Φράγκων, των Καθολικών και ούτω καθεξής, των Γενοβέζων, των Βενετσάνων και ούτω καθεξής. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα ακριβώς. Πέρα από το ότι δεν υπήρχε η εθνική, το 15ο αιώνα μιλάμε, συνείδηση όπως την ξέρουμε σήμερα, τότε τα προτάγματα σε ολόκληρο τον πλανήτη, όπως λένε οι πηγές και είναι διασταυρωμένες, ήταν κοινωνικά. Δηλαδή αντί της φεουδαρχίας, οι λαοί της οικουμένης ζητούσαν κοινοκτημοσύνη. Και μάλιστα πολλά από τα συνθήματα αρκετών κινημάτων ήταν κοινοκτημοσύνη σε όλα, εκτός από κάτι. Από τις παντρεμένες γυναίκες ή από τις γυναίκες μας. Τι ήθελαν να πούμε με αυτό? Ότι στην καρδιά της πατριαρχικής κοινωνίας η γυναίκα είναι και αντισεξιστικό το μήνυμα που στέλνεται από τους αιώνες μέχρι σήμερα. Έπρεπε να πάρει τη θέση που της αξίζει και δεν είναι αντικείμενο για να είναι κοινοκτημοσύνη ή ατομική ιδιοκτησία. Είναι κάτι το οποίο να μοιραστούμε, ρε παιδί. Έτσι. Ναι. Άρα κοινοκτημοσύνη σε όλα εκτός από τη γυναίκα.
Ήταν ένα διαχρονικό μήνυμα το οποίο ισχύει μέχρι τις μέρες μας. Και γιατί ισχύει μέχρι τις μέρες μας ως επιδίωξη? Διότι δεν αποκαταστάθηκαν ούτε στον καπιταλισμό τα δικαιώματα, δεν αποκαταστάθηκαν ούτε στον καπιταλισμό τα δικαιώματα της γυναίκας. Σε μεγάλο βαθμό. Σε μεγάλο βαθμό. Κοιτάξτε, εγώ επιχείρησα να κάνω αναγωγή στο σήμερα. Και τι εννοούμε αναγωγή στο σήμερα? Ποια είναι τα εγχειρήματα, τα μετέπειτα εγχειρήματα κοινοκτημοσύνης? Διότι μιλάμε για κοινοκτημοσύνη την περίοδο του Ρεαλέξη, και θα το εξηγήσουμε. Εγχειρημάτων του Κυπριακού λαού. Μήπως ο συνεργατισμός που έβγαλε από τα διέξοδα την εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα δεν ήταν ένα ψήγμα κοινοκτημοσύνης? Σε όλες του τις εκφάνσεις. Τον οποίο βλέπουμε να επανέρχεται πάλι ο Πανίκος Χάμπας μέσω της ΕΚΑ, ναι. Και να το δούμε πώς θα εξελιχθεί και το χαιρετίζουμε. Λοιπόν, και τι εννοώ να το δούμε πώς θα εξελιχθεί, διότι αν, για παράδειγμα, και που πρέπει να προσέξουν οι σύγχρονοι συνεργατιστές, αν θα είναι χρηματοπιστωτικό, διότι υπάρχει και ο καταναλωτικός και ο εμπορικός, Αργύρη, υπό την έννοια της εμπορικής τράπεζας, δηλαδή αυτό που έγινε τότε πήγαινε κάτω από την αιγίδα της κεντρικής τράπεζας, άρα έπρεπε να ήταν υπό των όρων των υπολείπων, για παράδειγμα, μιλώ για το χρηματοπιστωτικό τώρα, ναι, των υπολείπων εμπορικών και αντοσκοπικού χαρακτήρα τραπεζών, τότε δεν είναι ο συνεργατισμός που θέλουμε. Εδώ είναι που πρέπει να προσέξουμε. Χαιρετίζουμε όμως το συνεργατισμό σπόρων. Να είναι καλά ο Πανίκος και όσοι δίνουν τούτη την προσπάθεια και τον αγώνα. Αν δεν κάνω λάθος, αλλά καλό θα ήταν να έχουμε τον Πανίκο σε κάποια φάση. Αν δεν κάνω λάθος, ξεκίνησε με τη δημιουργία 2 συνεργατικών, 2 ή 3, νομίζω 3, υπάρχει και ένα στις Δήμες Παντοπολείο. Εννοείς ο συνεργατισμός διαχρονικά κάποτε ξεκίνησε στην Κύπρο? Όχι, τώρα. Η καινούργια προσπάθεια νομίζω ξεκίνησε με το πράγμα. Δεν ξέρω ποια θα είναι η εξέλιξη. Δεν είμαι γνώστης και νομίζω καλό θα ήταν να έχουμε τον Πανίκο σε κάποια φάση να συζητήσουμε το πράγμα. Πάμε όμως στο δικό μας το θέμα. Πάμε, ναι. Να μην μακρηγορήσουμε. Θέλω να μου πεις σήμερα που βρίσκονται οι προσπάθειες. Ναι. Και τι πάμε να κάνουμε, ναι. Γιατί μίλησες για υπογραφές, να φτάσουν στο Υπουργικό, στον Υπουργό Αντιλαμβάνου. Στον Υπουργό κλπ. Άρα, το πρώτο μας αίτημα, το πρώτο βήμα έγινε. Είπαμε ήταν η θεσμοθέτηση την οποία έδωσε ο αγώνα η 12η του Μάη μέσω του Υπουργικού, του κ. Αναστασιάδη, ο οποίος ο στόχος επιτεύχθηκε. Ήταν να μπει στα σχολεία έστω και κάτι, μια αναφορά για να βασιστούμε πάνω του και να χτίσουμε μπατσίνο. Έμπηκε. Άρα οι 2 μεγάλες επιτυχίες ήταν να αναγνωρίσει στο ανώτατο επίπεδο η πολιτεία την Επανάσταση. Μάλιστα. Και να τη βάλει στη θέση που της αξίζει, όπως και το έκαμε, με τον τρόπο που το έκαμε. Και το δεύτερο, να μάθουν τα παιδιά μας την ιστορία. Πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή να ξεκινήσει ο κυπριακός λαός να αναφέρει την Επανάσταση του Ρεαλέξη. Από εκεί και πέρα, είναι δουλειά μας πλέον τώρα εμάς να διευρύνουμε αυτό το πράγμα, αλλά να δώσουμε και τις σωστές διαστάσεις της Επανάστασης. Από τη σωστή πλευρά της ιστορίας, όπως λέμε και σήμερα. Αν κατάλαβες τι εννοώ. Υπάρχουν πάρα πολλές αναφορές, άρα ο στόχος είναι αυτός που με ερώτησες. Να μπει διευρυμένα και σωστά κάτω από την οπτική γωνία για μένα του διαλεκτικού υλισμού. Διότι δεν ήταν ούτε εθνική, όπως το προηγούμενο που έλεγα, επανάσταση, διότι δεν υπήρχε η εθνική αντίληψη τότε. Επανέρχομαι σε αυτό που έλεγα προηγουμένως. Ήταν κοινωνικά τα προτάγματα και υπάρχει και το παράδειγμα της Πάφου. Ποιο είναι το παράδειγμα της Πάφου, να το πούμε. Την στιγμή που ξεσπάει η Επανάσταση ακαριαία, πρόσεξε, γιατί εγώ θεωρώ δεν ήταν εξεγερσία, αλλά Επανάσταση. Διότι υπάρχουν 3 στοιχεία που καθορίζουν την Επανάσταση. Το κίνημα που προϋπάρχει και ετοιμάζει την κατάσταση, η επαναστατική διαδικασία σε μια συγκεκριμένη στιγμή, δεδομένη η στιγμή την οποία υπήρξε το πολιτικό κενό και πήρε την ευκαιρία από τα μαγιά, αλλά και το τι ακολουθεί της επαναστατικής διαδικασίας, που είναι το πρόγραμμα λαοκρατικής κοινοκτημοσύνης. Μάλιστα. Αυτό δεν συνέβη στην Πάφο. Ο Φόρτσαν Παλαβαντσίνο, συνεργάτης του Ιαννού, του βασιλιά, που ανατράπηκε ουσιαστικά, και θα πούμε πώς ανατράπηκε, στην Πάφο κυριεύει την Πάφο με τη βοήθεια Ισπανών μισθοφόρων, και οι 2 καθολικοί, έτσι, κάνω λάθος, Ισπανοί και Ιταλοί. Λοιπόν, και αυτοανακηρύσσει μικροβασίλειον από το κτήμα μέχρι τη Τσάδα, ο Φόρτσαν Παλαβαντσίνο.
Πού βλέπεις εσύ εδώ τις θρησκευτικές ομοιότητες, τις εθνικές ομοιότητες? Τον βοήθησαν Ισπανοί μισθοφόροι, τον Ιταλόν, τον Φόρτσα Μπαλαβατσίνο, τον στενόν συνεργάτη του Ιαννού, του βασιλιά που ανατράπηκε, και οι δουλοπάρικοι μπήκαν κάτω από την βασιλεία του. Συνέβηκε το ίδιο στην υπόλοιπη Κύπρο. Στην υπόλοιπη Κύπρο ο μαχαιράς προδίδει το περιεχόμενο της λαοκρατίας. Και ποιον είναι αυτό? Ότι εβάλαν οι χωριάτες καπετάνους, που αν αναλύσεις τη λέξη του καιρού εκείνου, εβάλαν σημαίνει εκλέξαν, ορίσαν, εκαθορίσαν τους ηγέτες τους. Άρα μιλούμε για μια πρώιμη, γιατί ερχόμαστε σήμερα να λέμε ότι είναι υπερσύγχρονα τα μηνύματα που στέλνει. Μιλούμε για αποκεντρωμένες εξουσίες και αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες. Εδώ έρχομαι. Δεν είναι απλά ένα ιστορικό γεγονός που το Χαράλαμπος στο τέλος είναι γραφικός και το λέει και το επαναλαμβάνει και το ξαναεπαναλαμβάνει. Όχι. Θα το πω με τους όρους της τοπικής αυτοδιοίκησης, διότι θα ήταν πολιτικό ατόπιμα να μιλήσω για τοπική αυτοδιοίκηση σήμερα. Τότε, σε σχέση με το σήμερα. Ήταν μια αυτοδιοίκηση όμως κατά τόπους, όπου υπήρξαν τα πρώην φέουδα, που τα μοίρασε η οικογένεια Λουζινιανών στους φίλους και στους συνεργάτες τους, τους υπότες, τους ευγενείς και ούτω καθεξής, και στους συνεργάτες τους, και αντικαταστάθηκαν με αυτοδιοικούμενα επαναστατικά καπετανάτα. Κάποιος είναι να σου πει όμως ότι το πράγμα δεν διήρκησε και πολλά. Τι σημασία έχει? Εσύ να μας πεις. Πολλοί λένε ότι ρε παιδί μου, εντάξει, πόση σημασία να δώσουμε σε κάτι που διήρκησε κάτι ώρες? Σωστά, κάτι ώρες? 10 μήνες. 10 μήνες. 10 μήνες. Okay. Sorry, κάτι μήνες. Ναι. Κατάφερε το στόχο του την επανάσταση? Να το πούμε, ναι. Πολλοί αυθαίρετα μπορούν να πούν το εξής. Μα ξέρεις, ο κύκλος της κοινωνικής εξέλιξης λέει ότι πρέπει, για να περάσεις σε έναν τέτοιο σύστημα κοινοκτημοσύνης, θα πρέπει να περάσει από διάφορα στάδια η κοινωνία, όπως είναι από τον φεουδαλισμό ο καπιταλισμός, μετά να επέλθει ο σοσιαλισμός και κατ' επέκταση η κοινοκτημοσύνη. Ο κύκλος της κοινωνικής εξέλιξης, όπως τον ξέρουμε, στην πολιτική αλφαβήτα. Έτσι. Εδώ επέρασες από τη φεουδαρχία κατευθείαν στην κοινοκτημοσύνη. Ότι ήταν μια κοινωνία από το πολύ μακρινό μέλλον και δεν θα επιβίωνε. Έπρεπε να πάρουν όμως την ευκαιρία που τα μαγιά οι δουλοπάρικοι. Μήπως στη Ρωσία οι Μπολσεβίκοι, που ακόμα το σύστημα ευκήκε που μια έντονη, ήταν μια καθυστερημένη χώρα η Ρωσία, αγροτική καθυστερημένη χώρα με 1002 προβλήματα από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και είχε κάποια εμβόλυμα στοιχεία κρατικού καπιταλισμού. Έγινε μια αστικοδημοκρατική επανάσταση όπως στην Ελλάδα για να επέλθει ο καπιταλισμός και μετά να ανατρέψει ο σοσιαλισμός τον καπιταλισμό. Επέρασες κατευθείαν από τα έντονα φεουδαρχικά στοιχεία στον σοσιαλισμό. Έπρεπε να πάρουν την ευκαιρία που τα μαγιά οι Μπολσεβίκοι. Προφανώς και έπρεπε, ναι. Έπρεπε. Λοιπόν, θα το αναλύσουμε πολλά όμως γιατί έπρεπε κλπ. Άρα και την προκειμένη περίπτωση την υπέραν από τα μαγιά, γιατί όμως? Διότι δεν είχε ακόμα εξελιχθεί η αστική τάξη. Η μέλουσα άρχουσα τάξη που θα αντικαθιστούσε την καθιστική τάξη του φεουδαλισμού και θα έφερνε τον καπιταλισμό. Όπως δηλαδή εγώ κάνω στην έρευνα μου. Κάνω τις συγκρίσεις με τα επαναστατικά κινήματα πριν την επανάσταση του Ραλέξη και μετά. Άρα στη σύγκριση με την ελληνική επανάσταση, για παράδειγμα, ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά? Ότι ετοιμάστηκε από την ελληνική επανάσταση, ετοιμάστηκε από την αστική τάξη με απότερο σκοπό το πρώτον αστικό, πρόσεξε, ελληνικό κράτος. Το πρώτον καπιταλιστικό αστικό κράτος, το πούμε έτσι για να πιο κατανοητό. Ο λαός συμπορεύτηκε στην προκειμένη περίπτωση, συμμετείχε στην επιτυχία της ανατροπής της φεουδαρχίας, αλλά δεν επικράτησε η λαοκρατία. Έτσι αλλιώς υπήρξαν όπλα βαρέων βαρών που τα χρηματοδότησε η αστική τάξη. Τι συμβαίνει όμως με την επανάσταση του Ραλέξη? Ετοιμάζεται από το τελευταίο σκαλοπάτι της κυπριακής κοινωνίας. Ετοιμάζεται δηλαδή από τον ίδιο των λαών, τους ρακέντιτους και τους ξυπόλυτους. Με έναν Αλέξη, ο οποίος εγκαταλείπει τα προνόμια του, γιατί υπήρξε αγελάρχης των έφυπων αγγελιαφόρων των Φράγκων,
προσέξτε τι λέω, εγκαταλείπει τα προνόμια του και πάει να συμπορευτεί, να καθοδηγήσει και να οργανώσει την επανάσταση, διότι είδε κατά τόπους πώς γινόταν η στιγμή εκμετάλλευση, πώς υφίσταται η εκμετάλλευση σε ολόκληρη την Κύπρο, και έτσι εξήνησε μέσα του η όλη διαδικασία και θέλησε να αποχωρήσει για να πάει να συμπορευτεί με τους συμπατριώτες του για να ανατραπεί αυτή η κατάσταση. Να πω το εξής. Ο Φρίντριχ Έγγελς ενέζησε από κοντά την εκμετάλλευση στη βιομηχανία του παρεντέρα του και τάιζε τον Μάρξ και έγραψαν μαζί τα συγγραμμάτα. Δηλαδή πήγαινε ενάντια των συμφερόντων του πατέρα του. Το ίδιο έγινε. Και τότε. Θέλετε να θυμίσω πως ήρθε ο Λένιν ως εξόριστος από τη Φινλανδία για να εξελιχθεί η επανάσταση. Επειδή αν θυμίσεις να γράφουμε για ακόμα 1,5-2 ώρες. Μένω ως εδώ. Μείνε ως εδώ. εδώ. Αναφέρεσαι σε έρευνα, θα υπάρξει σύγγραμμα. Ναι, θα τα πούμε. Ναι. Άρα είναι η Επιτροπή Προβολής που επιχείρησε να προωθήσει στους κρατικούς φορείς την αναγνώριση της επανάστασης και την ίσαξη του συγκεκριμένου ιστορικού γεγονότος στη διδακτέα ύλη, τον ντοκιμαντέρ για να είναι πιο επικοινωνιακό στον κόσμο, για να μπορέσει ο κόσμος να το αντιληφθεί πρώτα και κύρια, θα πρέπει πρώτα και κύρια να το δεχτεί ως γεγονός ιστορικού, να το κατανοήσει, χωρίς να σημαίνει ότι υποτιμούμε την νοημοσύνη του κόσμου, και να είναι και πιο ευχάριστο, να το πω έτσι. Λοιπόν, και στο τέλος της ημέρας η πολιτεία μέσω της έρευνας της επιστημονικής και η ακαδημαϊκή κοινότητα να το αναγνωρίσει κάτω από την οπτική γωνία την οποία το θέτουμε και έχουμε τεκμηριώσει. Αυτή είναι η στόχη. Σήμερα που βρισκόμαστε, έχουμε μπει στη διδακτέα ύλη. Υπάρχει η αναγνώριση από το κράτος με τη θεσμοθέτηση της 12ης του Μάη, πολύ σημαντική. Έχουμε ένα ντοκιμαντέρ το οποίο αναμένουμε. Έχει πλέον φτάσει τα όρια της ταινίας και είμαστε προς το τέλος. Μάλιστα. Το αναμένουμε διακαώς. Η έρευνα και το βιβλίο που ολοκληρώνω. Okay. Ναι. Και η έρευνα είναι πιο συμπυκνωμένη σε έναν πολύ μεγάλο PowerPoint, το οποίο θα παρουσιάσω σε διάφορους φορείς. Προσεχώς θα είναι το συνέδριο στρογγυλής τραπέζης στο Δημαρχείο Λακατάμιας. Να ευχαριστήσω τη Φωτούλα Χατζιπαπά και τα υπόλοιπα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου για την αποδοχή τους στο αίτημα μας, και να πω ότι θα προχωρήσουμε στην αποπεράτωση αυτού του συνεδρίου στις 4 του Δεκέμβρη του 2024. Ναι. Και γίνεται μια συλλογή υπογραφών αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Ναι. Ποιος είναι ο στόχος, γιατί γίνεται το πράγμα? Να πω για αυτό. Αυτό που σας έδειξα προηγουμένως είναι ότι εμείς θεωρήσαμε ότι η παράγραφος που εμπήκε στα σχολεία είναι πολύ περιορισμένη. Δυστυχώς. Οι αναφορές και οι δευτερογενείς πηγές δεν είναι αυτές που πρέπει να ήταν. Δεν δίνουν τις διαστάσεις της επανάστασης που θα έπρεπε να δίνονταν στα πλαίσια του κριτικού γραμματισμού. Για παράδειγμα, αφήνουν έξω τον Κώστα Γρεγό. Η σύνταξη της παραγράφου που πήγε στη διδακτέα ύλη που ποιον έγινε? Υπάρχουν τεχνικές επιτροπές. Δεν μπορώ εγώ να απαντήσω. Άλλωστε, όταν το Υπουργείο Παιδείας, εγώ θα το πω και δημόσια, μου είπε να τους δώσω αρκετά από τα συγγράμματά μου για να διαμορφώσουν το κείμενο για το πώς θα το εβάλλαν. Φυσικά δεν ήταν δουλειά δική μου να διαμορφώσω το κείμενο, το πώς θα μπει στο δημοτικό, στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Δεν ήταν δουλειά δική μου, ούτε θέλω να το πράξω. Αυτό είναι δουλειά των τεχνοκρατών και των επιτροπών του Υπουργείου Παιδείας. Να πω όμως ότι υπήρχε μια παράγραφος η οποία ήταν εκτός ύλης και πιάνουν την και βάλαν την μέσα στην ύλη. Χωρίς να διευρύνουν και να παραπέμπουν. Αν διαβάσει κάποιος την παράγραφο, να παραπέμπουν προς την κατεύθυνση που θέλουν κάποιοι να πάει το πράγμα. Δηλαδή προς το εθνικό περιεχόμενο που δίνει ο Σπυριδάκης. Δηλαδή, καμιά αναφορά, η ερώτηση που μπαίνει από κάτω, για παράδειγμα, άσκηση λέει, κάτω από το κείμενο, κάτω από τις δευτερογενείς πηγές, λέει πώς παρουσιάζει ο Λεόντιος Μαχαιράς την επανάσταση του Ρέα. Ένα παράδειγμα. Πώς παρουσιάζει ο Λεόντιος Μαχαιράς την επανάσταση του Ρέα Λέξη? Ερωτηματικό. Γιατί κατά τη γνώμη σας την παρουσιάζει με αυτόν τον τρόπο?
Διαβάστε και τις πληροφορίες για τον χρονογράφο στις σελίδες 43 και 44. Ποια άλλη διάσταση της εξέγερσης δίνεται στις δευτερογενείς πηγές? Η δευτερογενής πηγή είναι ο κύριος Σπυριδάκης μόνο. Με το όλο που σας περιέγραψα, ο κύριος Σπυριδάκης μπορεί να δώσει ως δευτερογενή πηγή τις σωστές διαστάσεις της Επανάστασης? Νομίζω κάτω δεν λόγο να θυκευάσω αν θέλετε. Είναι δύο γραμμές. Λέει, ενώ παραδέχεται ότι η κοινωνική εξέγερση κατά των ευγενών δεν φαίνεται να ήτο ο μόνος χαρακτήρ της Επαναστάσεως ταύτης, όπως θέλει να μας παρουσιάζει ο Λεόντιος Μαχαιράς, ον δυσμενός προς τους χωρικούς διατηθέμενος, παραδέχεται ότι τους αποκαλεί σκύλους, χωριάτες, τους υποτιμά, διότι ο Λεόντιος Μαχαιράς ήταν μια ιένα για τον Κυπριακό λαό. Ήταν από την πλευρά των Φράγκων, έγραφε από την πλευρά του παλατιού. Του ξέφυγαν όμως κάποιες λεπτομέρειες που είναι ικανές να μας κάνουν να δομήσουμε την ιστορική αλήθεια. Διό και ομιλεί ούτως περί κακοσύνης αυτών τους οποίους χαρακτηρίζει καταραμένους, τον που είπα προηγουμένως. Η κοινωνική εξέγερση, παρόλο ότι συνεδιάσθη με αρπαγάς και λαιλασίας των οίκων των ευγενών, πρέπει να έκρυπτεν εν αυτήν εθνικών χαρακτήρα και να οφείλεται εις το μίσος κατά των ευγενών ως υπηρετών του ξενικού καθεστώτος. Αυτό πολύ καλό, εις το μίσος των ευγενών, κατά των ευγενών που λέει. Τον εθνικό χαρακτήρα όμως που τον βρίσκει. Μήπως έχουμε και σε αυτήν την περίπτωση να μαθαίνουμε την μισή ιστορία? Νομίζω πως ναι. Όπως το Όχι νομίζω, είμαι σίγουρος. Δηλαδή όπως το ξεκινήσαμε στην αρχή, όπως εξελίχθηκε η συζήτηση, Αργύρι μου, και εξελίχθηκε πολλά καλά η σημερινή συζήτηση, ήρθε στον ίδιο παρονομαστή. Άρα, ένα από τα υποκεφάλαια της έρευνας μου, ξέρετε ποιον είναι? Γιατί αυτή η επανάσταση αποσιοποιήθηκε πιο σωστά από την ιστορική ιστοριογραφία. Την απέκρυψε η ιστορική ιστοριογραφία. Με τη συλλογή των υπογραφών, καταρχάς χρειάζεται κάποιος αριθμός υπογραφών ή όσο πιο μεγάλο θα δώσει ένα πιο δυνατό μήνυμα? Να σου πω κάτι. Ναι, όσο πιο μεγάλος είναι ο αριθμός θα δοθεί και το μήνυμα που πρέπει να δοθεί. Από εκεί και πέρα έχει μπει ένας αριθμός από τον κύριο Χριστοδουλίδη και θα το έστελνε προς ψήφιση. Νομίζω ότι μαζευτεί τόσο αριθμός των υπογραφών. Αλλά δεν υπάρχει ακόμη όριο, είναι ψηφίστηκε από το Κυπριακό Κοινοβούλιο. Ο ίδιος θα προχωρήσει τη διαδικασία νοουμένου ότι πάρει τον αριθμό των υπογραφών. Ναι, είπε ότι αν θεσμοθετηθεί τσίνος ο συγκεκριμένος αριθμός των πολλών χιλιάδων που έτσι όπως τον άκουσα, μπορεί να κάνω και λάθος, θα είναι υποχρεωμένη η πολιτεία να εισακούσει. Με τούν τη λογική να εισακούσει, όχι γιατί υπάρχουν, να περάσει μέσω των διαδικασιών, αλλά επειδή είναι ένα στοιχείο η υπογραφή, και δεν είναι διαδικτυακές οι υπογραφές που παίρνουμε, είναι με. Hard copy. Ναι. Όπως είπα προηγουμένως, ένα από τα υποκεφάλαια, έτσι για να εγκατακλείδει, της έρευνας μου, είναι ότι η Επανάσταση του Αλέξη είναι ένα από τα ιστορικά γεγονότα που απέκρυψε ιστοριογραφία. Σκόπιμα, θεωρώ. Διότι, κάτι πολύ σύντομο, πάντα ο Κυπριακός λαός εστασίαζε. Όταν καταλαμβάνει ότι οι Φράγκοι ή όποιοι κατακτήτες, οι εκάστοτε κατακτήτες, τον χρησιμοποιούσαν για να προστατεύουν τις κτήσεις τους κατά των Μαμελούκων, έβαλαν τον στην πρώτη γραμμή, επολεμούσαν τζίνος για τις κτήσεις του και για να περνούν όμορφα οι κατακτητές και για να πλουτίζουν εις βάρος του, εστασίαζε. Όμως ήταν ακέφαλες, ήταν οργανωμένες, ήταν περισσότερο αισθηκτοδός που ενεργούσαν οι επαναστάτες, όσοι εξερθήκαν κατά καιρούς την περίοδο της Φραγκοκρατίας. Αυτή την περίπτωση υπάρχει οργάνωση. Σε αυτήν την περίπτωση υπάρχει κεφάλι που καθοδηγεί. Σε αυτήν την περίπτωση υπάρχει οργανωμένη κατάσταση και πρόγραμμα. Μάλιστα. Χαράλαμπε, πριν κλείσω, θέλω να πω ότι μπορώ να χρησιμοποιήσω και καταλαβαίνω ότι πολιτεύεσαι. Ναι.
και έχεις άποψη και φαίνεται ότι που διάφορα μέσα παρουσιάζεσαι. Δεν θα υποσχεθώ ότι θα ξανακάνουμε μια συζήτηση γύρω από το συγκεκριμένο. Εάν και εφόσον υπάρξουν εξελίξεις, εννοείται να κάνουμε. Θα υποσχεθώ το εξής. Θα είσαι ξανά εδώ με την άλλη σου ιδιότητα. Του πολιτικού, να το πούμε. Δεν ξέρω. Έχουμε να συζητήσουμε. Πέρασε και μια εμπειρία υποψηφιότητας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έχουμε να πούμε πολλά. Για την ώρα να το αφήσουμε όμως εδώ. Να σε καλά, εγώ σε ευχαριστώ για την εδώ σου παρουσία και εύχομαι τα καλύτερα σε όλη την προσπάθεια. Να σε καλά, να σε καλά, διότι αποτελεί χτήμα του κυπριακού λαού περιουσία κοινωνική, το πω έτσι πιο σωστά, εφόσον μιλήσαμε για κοινοκτήμους. Είναι εγκλείουμε, κοινωνική περιουσία του κυπριακού λαού δεν είναι δική μου. Δεν είναι δική μου δουλειά αυτό. Χαίρομαι που το βλέπεις έτσι. Να σε καλά. Καλή συνέχεια. Επίσης.